Γεια σας, είμαι η Μαρία Βαρύτη. Αυτό είναι το βίντεό μας για το δεύτερο challenge, το Greek Face Awards Top 10 με θέμα disco. Θα ξεκινήσω το μακιγιάζ μου χρησιμοποιώντας το Pore Filler και για foundation θα χρησιμοποιήσω την παλέτα Concealer and Correct Contour, την απόχρωση Medium. Θα χρησιμοποιήσω το Wonder Stick για concealer αλλά και για highlight, την απόχρωση Deep, και θα σταθεροποιήσω το μακιγιάζ μου με το No Filter Sans Filter Finishing Powder. Για τα φρύδια θα χρησιμοποιήσω το Eyebrow Powder and Pencil και την παλέτα φρυδιών Eyebrow Kit with Stencil. Ξεκινάω το μακιγιάζ των ματιών χρησιμοποιώντας τα Vivid Bright Screen Color απόχρωση 2 και 7 και από πάνω το Pigment Kryptonite της NYX. Στο βάθος του ματιού θα χρησιμοποιήσω επίσης από τη σειρά Vivid Bright Screen Color την απόχρωση 08 και την Ultimate Shadow Palette νούμερο 4. Στο κάτω βλέφαρο θα υπογραμμίσω το μάτι με το Inner Eye Liner απόχρωση Midnight. Στο πάνω βλέφαρο θα τραβήξω μια γραμμή eyeliner χρησιμοποιώντας το Vivid Bright 09 και από πάνω το Liquid Crystal νούμερο 110. Χρησιμοποιώ το άσπρο μολύβι από τη σειρά Faux Whites 02 απόχρωση Mint Cream για να δώσω κάποια σχήματα στο σώμα και θα κάνω body painting από όλη τη σειρά Vivid Brights αλλά και από τη σειρά Cosmic Gel Eyeliner χρησιμοποιώντας τις αποχρώσεις 01, 02 και 03. Θα χρησιμοποιήσω το Glitter Primer της NYX για να τοποθετήσω χρυσό σκονή στο σώμα και έχω κόψει κάποια stencil σε σχήματα αστεριών στα διάφορα μεγέθη και θα τα χρωματίσω εσωτερικά με το Epic Black Mousse Liner. Θα δώσω ένταση στα ζυγωματικά χρησιμοποιώντας το Vivid Brights απόχρωση 08 και από πάνω τοποθετώντας τα pigments της NYX απόχρωση 01 και 05. Θα δώσω λάμψη στο πρόσωπο χρησιμοποιώντας το Wavy Glow απόχρωση 03 και τη Genius Illuminating Palette. Για βλεφαρίδες θα χρησιμοποιήσω τις Wicked Lashes. Στα χείλια θα χρησιμοποιήσω από τη σειρά Cosmic Metals Lips Cream την απόχρωση 02. Έχω κατασκευάσει χρησιμοποιώντας καθρέφτες από ψηφιδωτά στρόγγυλα σχήματα που θυμίζουν disco ball και θα τα τοποθετήσω στο σώμα καθώς και διάσπαρτους καθρέφτες. Αυτό ήταν το μακιγιάζ μας για το θέμα disco. Εύχομαι να σας αρέσει. Καλή επιτυχία σε όλους τους συμμετέχοντες. Φιλάκια!